Ψηλά τα χέρια, καπετάνιο, και ψυχραιμία. Βρίσκομαι στη δυσάρεστο θέση να σε πληροφορήσω ότι το σκάφος σου υπέστη θαλασσοπειρατεία. Μη με κοιτάς και λυπήσου τα νιάτα σου. Έλα, Βαγγελίστρα μου, τι είσαι εσύ? Α, θαλασσοπειρατής. Για πού πάμε? Έραμα παλούκια. Αποκλείεται. Για το καλό των επιβατών και του πληρώματος αλλάζουμε πορεία αυτή τη στιγμή. Κάτω τα χέρια από το τιμόνι. Όλο δεξιά. Όχι, δεν θέλω, όχι. Τράβα ολοταχώς για Αμερική. Δεν θα επιτρέψω ενδιάμεσες στάσεις. Θα παρκάρεις Νέα Υόρκη. Τρέλος είσαι, βρε. Α, κάτι χειρότερο. Αποφασισμένος. Ξερνάει θάνατος. Όχι στη γέφυρα, μαντάμ. Μη μετακινήσετε γιατί θα γύρουμε. Καπετάνιε. Αυτός μου το πήρε. Αμάν προδοσχεία. Δεν τρέπεσαι, βρε παλιό μασκαρά, να πάρεις το παιχνίδι του παιδιού. Τι παιχνίδι, μαντάμ. Σας με δίπλαινε. Ωραία, τσαμπατά. Το τιμόνι πάντα δεξιά.